Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καταρχάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί μας κάνετε να μας δεχτείτε. Είστε ο πρώτος που μας κάνει ποδαρικό στην ουσία στο ραδιόφωνο μας, το οποίο λέγεται stakeyradio.gr και αφορά άτομα ΑΜΕΑ. Και όχι μόνο. Διασκεδάζουμε, βάζουμε διάφορες ειδήσεις, διαγωνισμούς, κάνουμε οτιδήποτε περνάει από το χέρι μας, να περνάμε καλά. Λοιπόν, εσείς είστε ο κύριος Γιώργος Ιωακημίδης, έτσι. Ξεκινήσατε σαν δήμαρχος από το Ρέντι. Σωστά? Σωστά. Σωστά τα λέω. Τα τελευταία 4 χρόνια. 5. 5,5. Είστε δήμαρχος Νίκαιας Ρέντι. Εγώ είμαι γεννημένη στην Νίκαια, μεγαλωμένη στην Νίκαια και σαν πρώτο μου μέλημα και στόχος είναι να δούμε πώς μπορούμε να συνεργαστούμε για να κάνουμε λίγο τη ζωή πιο εύκολη των ανθρώπων. Με δυσκολία στην κίνηση, θα έλεγα εγώ. Γιατί πολλοί γνωρίζετε τι σημαίνουν τα αρχικά ΑΜΕΑ. Όχι. Λοιπόν, αυτό είναι πολλοί που δεν γνωρίζουν. Σημαίνει άτομα με ειδικές ανάγκες. Πολλοί λένε ότι είναι άτομα με ειδικές ικανότητες. Δεν υπάρχει. Ειδικές ικανότητες έχουμε όλοι. Ειδικές ανάγκες έχουμε. Εγώ υπάρχω αποσχολήσεις κατά πλάκας εδώ και 2 χρόνια. Εντάξει, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα ιδιαίτερο σε μένα. Υπάρχουν όμως κάποιοι και συνασθενείς μου και γενικότερα ΑΜΕΑ που αντιμετωπίζουν πάρα πολλές δυσκολίες. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να σας κάνω την εξής ερώτηση, σαν πρώτη ερώτηση. Γενικότερα, η κοινωνική πολιτική του Δήμου της Νίκαιας, ποια είναι και τι έχετε σκοπό, ας πούμε, να κάνετε γι' αυτό? Έχετε ανοίξει πάρα πολλά θέματα. Να πω καταρχήν καλή επιτυχία στην εκπομπή σας. Με τιμάει το ότι ξεκινάτε από μένα. Να είστε καλά. Βέβαια είμαι ο πιο παλιός δήμαρχος, όχι της περιοχής, της χώρας, από το 1994. Και παλεύουμε σε πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες, ειδικά από τον καιρό που ήρθαμε στην Νίκαια, διότι εδώ βρήκαμε ένα τεράστιο χρέος, το οποίο προσπαθούμε να διαχειριστούμε, τη χειρότερη εποχή της χώρας. Από το 2011 που αναλάβαμε εμείς, η χώρα είχε μπει πια σε πλήρη διαδικασία μνημονίου και φτωχοποίησης και εμείς αυτή τη δύσκολη διαδικασία έπρεπε να διαχειριστούμε και 90 εκατομμύρια ευρώ χρέος, πράγμα που κάνει εξαιρετικά δύσκολη τη δουλειά μας. Να ξέρετε επίσης, επειδή εγώ μετέχω πάρα πολλά χρόνια σε όλα τα ευρωπαϊκά όργανα της αυτοδιοίκησης, ότι παντού στον κόσμο και στην Ευρώπη την κρίση την πληρώνουν πάντα οι πιο αδύναμες κοινωνικά ομάδες. Άρα λοιπόν δεν μπορεί να υπάρξει κρίση που να μην την έχουν πληρώσει οι πιο αδύναμοι και στη συγκεκριμένη περίπτωση οι άνθρωποι με ειδικές ανάγκες. Προσπαθούμε παρόλα αυτά στις δυνατότητές μας να ανταποκριθούμε στο έργο αυτό, διότι ο Δήμος έχει πάντα υποχρέωση να ασχολείται με όλες τις ευαίσθητα κοινωνικά ομάδες της περιοχής. Υπάρχουν τεράστια προβλήματα στη σύντηση και το ξέρετε καλά. Έχουμε καταγεγραμμένη η κοινωνική μας υπηρεσία 5.000 ανθρώπους και δεν σταματάει εδώ. Αλλά 5.000 άνθρωποι, αν τους δώσεις 1 κιλό μακαρόνια το μήνα, θέλεις 5 τόνους μακαρόνια. Αντιλαμβάνεστε ότι τα νούμερα είναι τεράστια και μεγάλα. Και υπάρχουν ανάγκες σε φάρμακα, υπάρχουν ανάγκες στα παιδιά αυτών των οικογενειών πολλαπλών ειδών. Και βάσει παλεύουμε με κάθε τρόπο να ανταποκριθούμε με περιορισμένες δυνατότητες. Σε ένα βαθμό τα καταφέρνουμε. Δεν μπορούμε να είμαστε ικανοποιημένοι με αυτό που δίνουμε, γιατί δίνουμε πάρα πολύ λίγα σε σχέση με τις ανάγκες της κοινωνίας. Στην ειδική κατηγορία που λέτε, πήραμε μία απόφαση εμείς στο τέλος του προηγούμενου χρόνου να μειώσουμε κατά 50% τα δημοτικά τέλη στους ανθρώπους που παίρνουν επιδόματα, που είναι μια καταγεγραμμένη ομάδα και δεν θα μπούμε στην διαδικασία ποιος, που, γιατί. Έτσι και εδώ έχουμε περίπου 3.000 ανθρώπους, 2.800, θυμάμαι καλά, 2.800 ανθρώπους στην πόλη που ανήκουν σε αυτή την κατηγορία. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν μπορούν να φέρουν τα χαρτιά που χρειάζεται για να μπουν στη διαδικασία μείωσης των δημοτικών
τελών. Ελπίζουμε ότι τα επόμενα χρόνια θα είμαστε στη θέση να κάνουμε ακόμα περισσότερα πράγματα, να το ανοίξουμε και στους ανθρώπους που δεν παίρνουν επιδόματα, αλλά έχουν μεγάλο βαθμό αναπηρίας κλπ. Αλλά είναι κάτι που μπορεί να γίνει σταδιακά, γιατί πολλοί δεν άντεχε να το κάνει όπως θα όφιλε ίσως να το έχει κάνει, να το διαβάσει κανείς διαφορετικά εδώ και καιρό. Μας ρωτώσει, παλεύουμε να στήσουμε την πόλη στα πόδια της και να μην καταρρεύσει αυτή τη δύσκολη στιγμή και φυσικά να στηρίξουμε και ειδικές ομάδες σαν τη δική σας. Εγώ, επειδή σας είπα, είμαι νοικιώτισσα, μεγαλωμένη και γεννημένη, έχω ζήσει πολλούς δημάρχους, έτσι. Οφείλω να πω, και δεν είναι κομπλιμένο αυτό, αλήθεια σας το λέω, ότι τα τελευταία 5,5 χρόνια όντως υπάρχει μια τεράστια αλλαγή, τουλάχιστον στη Νίκαια που ζω, έτσι. Για το Ρέντι στο Ρέντι το είχα δει πολύ πιο πριν. Όντως έχουν φτιαχτεί οι πλατείες, δόξα τω Θεώ φτιαχτήκαν και οι δύο στη πλατεία Λαβάκη και η μία και η άλλη. Το πράσινο όσο πάει και καλυτερεύει. Οι δρόμοι, αυτό που μας έχει κάνει και τρομερή εντύπωση και στη γειτονιά που μένω, γιατί εγώ μένω σε μια γειτονιά καθαρά προσφυγική, η οποία έχει πάρα πολλά προσφυγικά σπίτια. Σε ποια, πού? Μένω το πατρικό της μητέρας μου είναι στη Λαοδικία σε πάνω, αλλά μένω στη Βυθινία. Οπότε εκεί πέρα βλέπω το κομμάτι της καθαριότητας ότι είναι αρκετά εξελιγμένο. Δόξα τω Θεώ περνάνε και σκουπίζουν τα παιδιά, ακόμα και Κυριακές, ακόμα και αργίες που μου κάνει τρομερή εντύπωση. Και επιτέλους αυτό που είχα σαν άγχος, κάθε ανακύκλωσης. Βέβαια ακόμα είμαστε λίγο πίσω σε αυτό το κομμάτι, γιατί θα δεις κάδρος ανακύκλωσης και θα έχει σκουπίδια μέσα. Αλλά εντάξει, αυτό δεν φταίει ο Δήμος εννοείται. Να σας πω λίγο για τα πρώτα θέματα και θα καταλήξουμε την ανακύκλωση, γιατί είναι από αυτά που εξελίσσονται αυτή τη στιγμή. Στο κομμάτι ειδικά των προσφυγικών της πόλης είναι αυτό που έχουμε επικεντρώσει τον τελευταίο καιρό. Δηλαδή, αν δείτε τις τελευταίες ενεργειές μας, φτιάξαμε το Μουσείο Εθνικής Αντίστασης στον Αγιώργη, φτιάξαμε την πινακοθήκη επίσης στον Αγιώργη. Προχθές βγήκε δελτίο τύπου ότι προχωράει η ανάπλαση του ιστορικού κέντρου της Νίκαιας γύρω από την περιοχή της Οσίας Ξένης, που αλλάζουμε τις πλακοστρώσεις γύρω από τον μπλόκο, δηλαδή μπαίνει φωτισμός κλπ. Διότι από την αρχή η εκτίμησή μας είναι ότι το κομμάτι που θέλει την πιο πολλή δουλειά είναι η ιστορική Νίκαια. Διότι αυτό το κομμάτι κατοικήθηκε το 1923 και χτίστηκε. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτές οι κατοικίες είναι ήδη πάρα πολύ παλιές και εγκαταλελειμμένες. Η υπόλοιπη Νίκαια αναπτύχθηκε εκ των υστέρων και άρα έχει πολύ νεότερα σπίτια και πολύ καλύτερες δυνατότητες εξέλιξης. Και η Χαλκιδόνα και η Νεάπολη είναι περιοχές που μπορούν να τρέξουν και από μόνες τους, πέρα και έξω από τα έργα που κάνουμε εμείς, αλλά έχουν τις δυνατότητες. Τα άσπρα χώματα θεωρούμε την έλευση του Υπουργείου Οικονομικών που έρχεται τώρα στο σπίτι του Κεράνη, στις αποθήκες του Κεράνη στις παλιές στο Ρέντι, θα αναβαθμίσει όλη την περιοχή. Ένα πολύ μεγάλο έργο. Έχουμε συμφωνήσει με τον κύριο Αλεξιάδη, που παρεμπιπτόντως κάθεται και στην πόλη μας, στην πλατεία Κρίνης, ο Υπουργός. Και μένει το ιστορικό κέντρο που εδώ αφέθηκε εδώ και δεκαετίες να διολυσταίνει προς τα κάτω. Πλημμύρισε η περιοχή με αλλοδαπούς που αυτό από μόνο του δεν θα ήταν κακό, αλλά αυτό σημαίνει και εγκατάλειψη, πτώση της αγοράς και όλα τα υπόλοιπα, έφερε μια πολύ μεγάλη υποβάθμιση στο κέντρο. Η έλευση του μετρό είναι η ελπίδα πάνω στην οποία οικοδομούμε και θα οικοδομήσουμε, διότι αυτό πραγματικά μπορεί να δώσει μια ανάσα και μια αλλαγή στην περιοχή. Και πάνω εκεί επενδύουμε στο 2018 που θα έρθει το μετρό πραγματικά και κάνοντας όλα τα συμπληρωματικά έργα που σας λέω πίσω και ενώνοντας την πόλη, όλη την πόλη με το μετρό, να μπορέσει πραγματικά να ξεφύγει και να αλλάξει αυτή η κατάσταση εγκατάλειψης που έχει έρθει στο κέντρο. Ένα πάρα πολύ δύσκολο στοίχημα που ελπίζω και εύχομαι να το κερδίσουμε. Σε ό,τι έχει να κάνει με τα απορρίμματα, ένα πολύ μεγάλο θέμα. Η χώρα γενικά έχει μείνει εξαιρετικά πίσω στην ανακύκλωση. Δεν μιλάω για την Νίκαια, η οποία το 2011 δεν είχε κάδους ανακύκλωσης. Είναι η εξαίρεση του κανόνα. Όλοι οι άλλοι είχαν προχωρήσει σε αυτό και το οποίο κάναμε. Όμως ήδη θα έχουμε προχωρήσει και σε άλλα ρεύματα ανακύκλωσης. Δηλαδή τα οργανικά,
Έτσι. Όλα αυτά τα απόβλητα από το φαγητό, από τις πατάτες, τα φρούτα κλπ. Που λέγονται οργανικά απορρίμματα, σε όλη την Ευρώπη τα κατεργάζονται και σε όλο τον κόσμο. Εδώ δεν κάνουμε τίποτα. Άρα λοιπόν το αμέσως επόμενο ρεύμα που θα μπει θα είναι αυτά. Αυτά γίνονται λίπασμα δηλαδή και δεν χρειάζεται να θάβονται. Άρα λοιπόν εκτός από τους μπλε κάδους θα μπουν και οι καφέ κάδοι σε λίγο και ελπίζω ότι, όχι ελπίζω, σίγουρα μέσα στο 16 θα τους έχουμε στην πόλη, που θα πετάμε τα οργανικά και από εκεί θα πηγαίνουν και θα γίνονται λίπασμα και δεν θα πηγαίνουν στη χωματερή. Διότι δεν γίνεται η χωματερή, στη χωματερή να θάβονται κάθε μέρα πολλές χιλιάδες τόνοι απορριμμάτων. Δεν υπάρχει χώρος για το λεκανοπέδιο για να γίνεται. Αυτό δεν μπορεί να συνεχίσει. Αν δεν μεγαλώσουμε το ποσοστό ανακύκλωσης, και δείτε ότι σήμερα η ανακύκλωση στην Ελλάδα είναι της τάξης του 13 με 15%, όταν σε όλο τον προηγούμενο κόσμο είναι της τάξης του 50, 60 έως 80%. Είμαστε πάρα πολύ πίσω και πρέπει να τρέξουμε πάρα πολύ γρήγορα. Άρα λοιπόν ένα από τα ζητούμενά μας είναι αυτό και νομίζω ότι έχουμε καταθέσει πρόγραμμα, θα χρηματοδοτηθεί από την περιφέρεια για να τρέξει πάρα πολύ γρήγορα, κυρίως να μπει αυτό το ρεύμα με τα οργανικά που έχει σημασία να προχωρήσει πέρα και έξω από τα ανακυκλώσουμε. Ωραία, ενδιαφέρον αυτό, δεν το γνώριζα, να σου πω την αλήθεια. Δεν έχουμε προλάβει να το επικοινωνήσουμε γιατί τώρα το δουλεύουμε. Ωραία. Να γυρίσουμε λίγο στο κομμάτι που με αφορά περισσότερο. Παρεμπιπτόντως και εγώ σε ιστορικό κέντρο, εκεί που μένω, είναι προσφυγικό το σπίτι. Αυτό. Είναι το 23 της γιαγιάς μου. Διόροφη πολυκατοικία είναι? Όχι. Είναι μονοκατοικία με κεραμίδια. Δίπλα μου έχω πολυκατοικίες. Και έχουμε πάρει απόφαση επίσης, εμείς μία διόροφη πολυκατοικία από αυτές που κατοικηθήκαν στο ΕΜΠΑ των προσφύγων σε αυτή την πόλη, να την αναπαλαιώσουμε, να την αγοράσουμε, να την αναπαλαιώσουμε για να κάνουμε μουσείο προσφυγικού ελληνισμού. Δηλαδή είναι ντροπή αυτή η πόλη 90 χρόνια μετά να μην έχει διατηρήσει ένα κτίριο τέτοιο. Αυτά τα κτίρια καταραίουν και το βλέπετε, το ζείτε. Έτσι. Και μέχρι τώρα δεν έχει χαρακτηριστεί κανένα κτίριο τέτοιο διατηρηταίο και κανένα κτίριο. Εμείς λοιπόν διαλέξαμε το κτίριο, είναι απέναντι από το ΚΕΠ. Συνοννοηθήκαμε με την περιφέρεια, ήδη έχει 3 ιδιοκτησίες εκεί ο Δήμος. Στο πρώτο Δημοτικό Συμβούλιο θα προχωρήσουμε στο χαρακτηρισμό του, ώστε να μπορέσουμε να αγοράσουμε τις ιδιοκτησίες και μελλοντικά να φτιάξουμε εκεί που καλύτερα θα μπορούσε να γίνει το Μουσείο Προσφυγικού Ελληνισμού για την πόλη αυτή που πραγματικά κατοικήθηκε και δημιουργήθηκε από πρόσφυγες. Τώρα μου ήρθε μια ερώτηση. Έχετε σκεφτεί ή τι θα κάνετε ή τι κάνετε ή αν έχετε κάνει κάτι και μου έχει διαφύγει με τα κοντέινερ που είναι απέναντι από το κρατικό, που είναι ακόμη από τον σεισμό του 1999, αν θυμάμαι καλά. Μένουν δυστυχώς, ναι, βέβαια. Μένουν 12-13 οικογένειες, εξ όσων ξέρω. Έλληνες. Έλληνες όλοι. Δυστυχώς το οικόπεδο δεν είναι δικό μας, το οικόπεδο του κρατικού της Νίκαιας και άρα εμείς δεν μπορούμε να έχουμε κανέναν τρόπο παρέμβασης. Μάλιστα. Δηλαδή το οικόπεδο ανοίξει στο κρατικό και τα κοντέινερ τα έστησε εκεί το Υπουργείο Δημοσίων Έργων τον καιρό του σεισμού. Παρ' όλα αυτά μένουν ακόμα άνθρωποι εκεί πέρα και δεν είναι ενδιαφέρον. Μένουν και θέλουν να μένουν. Το ζητούμενο είναι αν είναι σωστό να μένουν έτσι όπως είναι. Άρα είναι θέμα κρατικού. Έτσι. Εμείς δεν έχουμε τίποτα, ούτε το οικόπεδο, ούτε τα κοντέινερ που έχουν στηθεί επάνω. Ο Δήμος ήταν πάντα έξω από αυτή την ιστορία. Αυτό δεν το γνώριζα, να σας πω την αλήθεια, και φαντάζομαι ότι πολλοί δεν το γνωρίζουν. Έτσι, γνωρίζουν. πολλοί δεν το γνωρίζουν. Νομίζουν ότι είναι ιδιοκτησία του Δήμου. Έτσι. Και επειδή συζητάω πολλές φορές με κόσμο, αυτό μου λένε τι γίνεται με το. Ακόμα από το 99 είναι εκεί άνθρωποι, ένας δήμαρχος δεν έχει βρεθεί. Γι' αυτό τώρα μου ήρθε. Ωραία, λοιπόν, πάμε τώρα πίσω σε αυτό που με ενδιαφέρει εμένα περισσότερο. Οι δρόμοι, ή μάλλον τα πεζοδρόμια, δόξα τω Θεώ και πάλι χάρη σε εσάς, από ό,τι θυμάμαι, έχουν τις προδιαγραφές για τα ΑΜΕΑ. Έτσι. Είναι κάποια πεζοδρόμια. Στο κέντρο ειδικά έχουν. Στο κέντρο. Στην υπόλοιπη Νίκαια δεν έχουν. Ακριβώς. Στο κέντρο εννοώ περισσότερο όσον αφορά τις πλατείες και κάτω και στο περιβολάκι. Και η Τσαλδάρη και η Ρεβενών και η Πετρουράλη που τη φτιάξαμε πρόπερση. Ναι. Έχει προδιαγραφές. Αυτό ναι. Αλλά αυτό είναι ό,τι καινούριο γίνεται πια θα γίνεται με προδιαγραφές να μπορούν να κυκλοφορήσουν για μένα. Ωραία. Αυτό ήθελα να σας πω, ότι ενώ υπάρχουν οι προδιαγραφές, εντάξει, αυτό πάλι είναι θέμα παιδείας, παρκάρουν στις ράμπες επάνω. Αυτό είναι μεγάλο θέμα και δύσκολο. Η παιδεία είναι το δυσκολότερο όλο. Αυτό. Εμείς από την πλευρά μας, σαν Radio Stake, εσείς σαν δήμαρχος,
μπορούμε να κάνουμε κάτι πάνω σε αυτόν. Κάτι σαν δράση, κάτι σαν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Δεν υπάρχει λοιπόν η αστυνομία καταρχάς. Όχι, δεν υπάρχει, καταργήθηκε. Καταργήθηκε. Οπότε αναγκαστικά πρέπει να φωνάξουμε και, τα αρχαία. και η δημιουργία παιδείας δυστυχώς είναι κάτι που από το σχολείο και από την οικογένεια γίνεται. Ο Δήμος πολύ λίγα να κάνει, μόνο κατασταλτικά μπορεί να δουλεύει, αλλά κατασταλτικά πια δεν έχουμε τη δυνατότητα χωρίς δημοτική αστυνομία να το κάνουμε αυτό. Ωραία, να ρωτήσω και κάτι άλλο. Καλώς θα φτιαχτεί το μετρό. Θα έχει υποδομές ΑΜΕΑ όσον αφορά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όλα τα έργα που γίνονται πια είναι υποχρεωτικά. Δεν υπάρχει έργο οποιασδήποτε μορφής, από δρόμο, πεζοδρόμιο, σταθμό, καινούριο κτίριο κλπ. Που να έχει πλήρες υποδομές. Το επιβάλλει ο κτηριοδομικός κανονισμός, δηλαδή, οπότε είναι υποχρεωτικό για όλους. Ωραία. Στο κομμάτι του αθλητισμού υπάρχει κάτι που να μπορεί να εξυπηρετεί τα ΑΜΕΑ. Νομίζω ότι υπάρχουν και προγράμματα ειδικά για ΑΜΕΑ. Ο Πλάτωνας δεν είναι προσβάσιμος όμως. Είναι. Είναι. Βέβαια. Έχει ραμπά. Βεβαίως, παντού. Όλη η κυκλοφορία του Πλάτωνα έχει ραμπές. Και στο ΕΜΠΑ και στο πώς κινείσαι μέσα. Ωραία. Απλά σας ρωτάω γιατί. Ναι, όχι. Και έχει και ειδικά προγράμματα για ΑΜΕΑ. Έχουμε ειδικά προγράμματα για ΑΜΕΑ. Δεν ξέρω λεπτομέρειες, ο Δήμος θα ξέρει, αλλά έχει ειδικά προγράμματα. Γνωρίζω ότι ο Δήμος έχει κοινωνική αλληλεγγύη. Έχει τμήμα κοινωνικής αλληλεγγύης, έτσι. Αυτό τι... Και κοινωνικό φαρμακείο έχει. Και κοινωνικό φαρμακείο. Είναι στη Μητρόπολη. Όχι, όχι, αυτά είναι της Μητρόπολης. Αυτά είναι της Μητρόπολης. Το δικό μας είναι Βοσκόλ. Α, είναι κοντά σε μένα. Έτσι. Είναι κοντά μου. Τα δημοτικά ιατρεία, το κοινωνικό φαρμακείο κλπ. Είναι εκεί. Ο χώρος του κοινωνικού παντοπολίου είναι στην Πετρουράλη και τα γραφεία της κοινωνικής υπηρεσίας είναι στο κτίριο του παλιού Δημαρχείου του Ρέθμου. Ωραία. Και κάτι τελευταίο, δεν θέλω να σας κουράσουμε πολύ. Πώς θα σας φαινόταν να κάνουμε κάτι διαδραστικό, δηλαδή εσείς σε ένα μαξίδιο και εγώ σαν συνοδός να κάνουμε μια βόλτα κάποια στιγμή στην Νίκαια ή το αντίθετο, εσείς σαν συνοδός να έχετε, δηλαδή να σπρώχνετε ένα μαξίδιο για να δείτε πόσες είναι και ποιες είναι οι δυσκολίες. Είναι εφικτό. Όχι, εφικτό είναι, αλλά συνήθως αυτά γίνονται επικοινωνιακά και εγώ δεν θέλω να παίζω με τα μέσα και με τα επικοινωνιακά, οπότε δεν θα το κάνω. Έτσι, τις δυσκολίες τις αντιλαμβάνομαι γιατί τις βλέπω πάρα πολλές φορές στον δρόμο τους άνθρωπους που προσπαθούν να περάσουν, είτε με ένα καροτσάκι λαϊκής, να πω το πιο απλό παράδειγμα, είτε με ένα καροτσάκι μάνας, έτσι, είτε ένας άνθρωπος με μπαστούνι. Πολύ περισσότερο ένας άνθρωπος με αμαξίδιο που είναι ακόμα πιο δύσκολα τα πράγματα. Αλλά όλα αυτά είναι κομμάτια τα οποία ακόμα και αν έχουν φτιαχτεί υποδομές όπως στο κέντρο της πόλης, δυστυχώς μετά μπαίνουν από κολόνες, σκαλοπάτια, ο καθένας παρεμβαίνει με όποιο τρόπο νομίζει, έτσι, που δυστυχώς δυσκολεύει τη ζωή των ανθρώπων και νομίζω ότι εκεί πάνω πρέπει να γίνει μια μεγάλη καμπάνια και να νιώθει κανείς μια ευαισθησία για αυτούς τους ανθρώπους και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν. Ωραία. Πάντως ο Δήμος Νίκαιας Ρέτη είναι διατεθειμένος, αν θα ξεκινήσει. Βεβαίως, εδώ θα είμαστε να το κάνουμε μαζί. Να το κάνουμε μαζί. Ωραία. Διαθέτει και νομίζω και έχετε και σελίδα, έτσι. Ναι, ναι, και η οποία δουλεύει και πάρα πολύ καλά. Δουλεύει. Να ξέρετε. Ωραία. Έχει μεγάλη κατάσταση. Οπότε αν θα συνεργαστεί θα το κάνουμε. Θα κάνουμε μία πάνω σε αυτό. Αυτά ήθελα εγώ. Δεν θέλω κάτι άλλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ελπίζω να δείξετε ακόμα τώρα λίγο περισσότερη, όχι μόνο εσείς προσωπικά, και γενικότερα όλος ο Δήμος. Οφείλουμε να δείχνουμε συνέχεια και περισσότερο ενδιαφέρον για αυτά. Το κακό είναι ότι πνιγόμαστε με τα οικονομικά και χανόμαστε πάρα πολλές φορές μονοδιάστατα, γιατί χωρίς αυτό δεν μπορούμε να πληρώσουμε τους υπαλλήλους, δεν μπορούμε να πάρουμε ανάσα. Και εκεί πολλές φορές χανόμαστε. Ακριβώς. Και κάτι άλλο. Ο Δήμος έχει άτομα με ειδικές ανάγκες, απασχολεί άτομα με ειδικές ανάγκες. Στο Γραφείο Δημοσίων Σχέσεων είναι 2. Είναι 2. Αν κατεβείτε κάτω, τους δείτε. Και κάνουν δουλειά. Τους έχω δει. Αλλά αφού να αναρωτήσω. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Και εσείς. Γερός, δυνατός, καλή χρονιά να έχετε. Ευχαριστώ. Και καλά. Και εσείς καλή δύναμη. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.